Κατά Νίκο, σας καλωσορίζομαι στο πρόγραμμα Sail Ahead, όπως πραγματοποιείται από Ευρωπαίους εταίρους, Lifelong Learning Program και την Ένωση Πλοιάρχων και την IDEC. Είσαστε πλοίαρχος και εργάζεστε στη Tsakos Columbia Shipping ως Training, Safety and Training Officer. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο πρόγραμμα αυτό και θα θέλαμε να σας υποβάλουμε κάποιες ερωτήσεις όσο απαιτείται, όσο έχει προγραμματιστεί από το πρόγραμμα αυτό. Πολύ ωραία, θέλω να σας ευχαριστήσω και εγώ εκ μέρους της Tsakos Columbia Shipping Management και είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ και πάλι. Πώς καθορίζετε την εργασία σας, την απασχόλησή σας και ποιες είναι οι κύριες δραστηριότητες εδώ? Βεβαίως. Λοιπόν, η απασχόλησή μου στη θέση στην οποία βρίσκομαι αυτή τη στιγμή είναι πολύ ενδιαφέρον για έναν πλοίαρχο, γιατί ασχολείται με θέματα safety και training, κυρίως των ναυτικών. Μάλιστα. Και πρέπει συνεχώς να ενημερώνεσαι με τη καινούργια νομοθεσία, τη διεθνή νομοθεσία, που πρέπει να την εφαρμόσεις πάνω στα πλοία και κυρίως να γίνονται αγοροί ναυτικοί μας. Μάλιστα, για να πληρούν τα στάνταρτ της ασφάλειας και της εκπαίδευσης όσο απαιτείται από τους διεθνείς κανονισμούς. Πώς βρήκατε αυτή τη δουλειά εδώ, σε αυτή την εταιρεία? Αυτή τη δουλειά, όπως γνωρίζετε, εντάξει, πας συνήθως συστημένος. Μάλιστα. Έστειλα το βιογραφικό μου, έκανα ένα interview και ήμουν τυχερός. Πάρα πολύ ωραία. Το λέμε έτσι και απλά. Ούτως ή άλλως είναι και μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες που δραστηριοποιούνται στον χώρο της ναυτιλίας στην Ελλάδα και παγκοσμίως, θα έλεγα. Πόσο καιρό είσαστε σε αυτή τη θέση και αν μπορούσατε να μας συνοψίσετε πώς έχει διαδραματιστεί η καριέρα σας μέχρι τώρα? Λοιπόν, σε αυτή τη θέση κλείνω 6 μήνες. Η καριέρα μου είναι συνεχώς αναπτυσσόμενη. Μετά μου προσφέρουν πάρα πολλές, η Tsakos Ship Management και η Columbia Ship Management προσφέρουν πάρα πολύ, επενδύουν στα στελέχη τους, κάνοντας σεμινάρια, training, δηλαδή τα εκπαιδεύουν τα στελέχη γιατί έχουν απαιτήσεις από αυτά των υστέρων. Ακριβώς. Τι σχετική εμπειρία και διπλώματα, γενικώς qualifications είχατε πριν ξεκινήσετε να εργάζεστε εδώ στην Columbia Shipping? Λοιπόν, εκτός το ότι έχω το δίπλωμα πλοιάρχου Α, μετά έχω κάνει και μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο του Leicester, αλλά με εξειδίκευση MBA στο Maritime Management. Μάλιστα. Λοιπόν, βέβαια και πάρα πολλά σεμινάρια, παρακολουθώ συνεχώς την ναυτιλιακή αγορά και έτσι συνεχώς ενημερώνομαι. Και πιστεύω όλα αυτά ήταν ένα εφόδιο για να καταλάβω αυτή τη θέση. Για αυτή τη θέση την οποία κατέχετε τώρα, τι προσόντα πιστεύετε ότι απαιτούνται? Οπωσδήποτε για να είσαι στη θέση αυτή πρέπει να έχεις ναυτικό background που λέμε. Δηλαδή να είσαι τουλάχιστον πλοίαρχος Α, γιατί απευθύνεσαι πλέον σε ναυτικούς και εδώ, όπως ξέρετε, είναι μια εταιρεία που έχεις από κάτω από σένα 1.600 άτομα. Μάλιστα. Και ξέρετε, πρέπει να μπορείς να επιβληθείς για να εφαρμόσεις την νομοθεσία και να βρεις τον τρόπο να εφαρμόσεις αυτά που ζητεί η διεθνής ναυτιλιακή αγορά. Μάλιστα. Ποια προσωπικά χαρακτηριστικά, όχι επαγγελματικά, το θέμα qualification και διπλωμάτων και επαγγελματικής εμπειρίας, ποια προσωπικά χαρακτηριστικά, δηλαδή φυσικά, ενδιαφέροντα, ανάδειξη της προσωπικότητας του ανθρώπου πιστεύετε ότι είναι σημαντικά για αυτή τη δουλειά? Εκτός από την επαγγελματική κατάρτιση, τα διπλώματα, το Master Class A, συντηρητικό μεταπτυχιακό, ποια άλλα προσωπικά χαρακτηριστικά πρέπει να γίνει ένας άνθρωπος? Κοιτάξτε, προσωπικά πιστεύω πρέπει να είναι ένας ευπαρουσιαστικός άνθρωπος, ένα gentle που λέμε, ναι. Να έχει μια φυσική ευγένεια, να μπορεί να συμπεριφέρεται στους συνεργάτες του, να είναι δηλαδή ευγενικός, όχι από τον καβάλι, καταλάβετε. Βεβαίως. Να είναι ευγενικός, να έχει καλούς τρόπους κοινωνικής συμπεριφοράς και στο εργασιακό του χώρο, αλλά και στο εξωτερικό όταν θα μιλήσει, γιατί δεν συνδιαλέγεται μόνο με Έλληνες, που τυχαίνει να εργαζόμαστε όταν βρισκόμαστε στην Ελλάδα, αλλά να συνδιαλέγεται μόνο τον κόσμο. Έτσι. Και με άλλες εθνικότητες. Και με άλλες εθνικότητες. Και πρέπει να είναι ακριβώς, να είναι και διπλωμάτης βασικά. Διπλωμάτης, να μπορεί να επιβάλλεται, πιστεύετε ότι να μπορεί να επιβάλλεσαι. Βέβαια, αλλά με τρόπο όμως, όχι με αυταρχικό τρόπο. Όχι, με τρόπο και να μπορεί να έχει και μεταδοτικότητα σε ό,τι αφορά το. Γιατί στο training χρειάζεται και μια μεταδοτικότητα
των γνώσεων στους μαθητευόμενους. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί όταν θα πάρεις να κάνεις training σε ένα κοινό 30 ατόμων, 40 ατόμων, πρέπει να είσαι προετοιμασμένος κατάλληλα. Δηλαδή, αν ο μαθητής διαβάζει μια φορά, πρέπει να διαβάσεις 10. Μάλιστα. Να απαντήσεις όλες τις ερωτήσεις που θα σου κάνουν. Τι επιπλέον training, δηλαδή τι εκπαίδευση επιπλέον έχετε λάβει από τη στιγμή που ήρθατε στην εταιρεία? Έχετε λάβει κάποια επιπλέον, παρακολουθήσει κάποια σεμινάρια από τον καιρό που ήρθατε στην εταιρεία? Έχουμε παρακολουθήσει. Σε αυτούς τους 6 μήνες. Ναι. Πάρα πολλά σεμινάρια. Πάρα πολλά σεμινάρια, τα οποία μπορείτε να δείτε, είναι ηχοκολλημένα και έξω στην είσοδο της εταιρείας, εδώ πέρα όπως είπαμε στο auditorio. Πάρα πολλά σεμινάρια, γιατί η εταιρεία επενδύει στο training και των στελεχών του γραφείου και το ναυτικό της κυρίως. Για να είναι πάντοτε update σε ό,τι οι κανονισμούς έχουν εφαρμοστεί ή πρόκειται να εφαρμοστούν στο προσεχές μέλλον. Και συγγνώμη να κάνω μια παρένθεση, και αυτό γίνεται γιατί είναι τελευταία τεχνολογία στα πλοία μας που έχουμε και τρέχουμε. Μα ναι, η Tsakos Columbia Ship Management είναι γνωστό για το quality το οποίο παρέχει. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς είναι μια καθημερινή σας μέρα εδώ στο γραφείο? Βεβαίως, πολύ εύκολο. Κανονικά το ωράριο εργασίας μας είναι 9 με 5, αλλά ξέρουμε όσοι είμαστε στον χώρο το ναυτιλιακό, έρχομαι από τις 7.30-8 παραδέταρτο και φεύγω 7.30 ώρα, 8 παρά το βράδυ. Γιατί έτσι είναι καταρχάς. Μπορώ να πω ότι η Ελλάδα που βρισκόμαστε στη χώρα είναι στο μέσον μεταξύ Ανατολικού και Δυτικού ημισφαιρίου και είναι διαφορές ωρών καταρχάς. Όταν σε εμάς είναι 10 ώρα το πρωί, αρχίζει να... Η Ιαπωνία κλείνει το απόγευμα και το απόγευμα ανοίγει η Αμερική. Η Αμερική, ακριβώς. Τα πλοία που τρέχουν worldwide, οι ανάγκες είναι που σας κάνουν πολλές φορές και να συνεχίζετε να δουλεύετε και μέσω του κινητού σας και από το σπίτι σας. Blackberry ακριβώς. Και το shipping είναι 24 hours. Εγώ, συγγνώμη, μπορώ να πω ότι το shipping είναι 25 ώρες το 24 ώρες. Έτσι, ακριβώς. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα κύρια σημεία που απολαμβάνετε από αυτή τη δουλειά σας? Βεβαίως. Το κυριότερο για μένα ότι είμαι 41 χρονών, είναι ότι έχω γυρίσει όλο τον κόσμο και έχω βασικά γνωρίσει όλες τις εθνικότητες του κόσμου και όλες τις κουλτούρες και με έχουν κάνει πολύ open-minded. Μάλιστα. Το κυριότερο για μένα είναι αυτό. Συν το ότι που και μέσα από το χώρο του εργασιακό, αν μη τι άλλο, έχετε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι πάρα πολύ θετικό. Πολύ θετικό περιβάλλον, ακριβώς έχετε απόλυτα δίκιο. Το κυριότερο τώρα. Αυτό φαίνεται ακριβώς. Να μην λέμε τώρα χρηματικά και αυτά, γιατί τα θεωρώ. Όχι, αυτά τα θεωρούμε στάνταρ. Αυτά τα θεωρούμε στάνταρ. Το θετικό, γιατί γνωρίζεις κουλτούρες, πολιτισμούς και μαθαίνεις το εκμεταλλεύεσαι. Έτσι. Να κάνετε φίλους από πρώτο κόσμο. Εφαρμογές ακριβώς. Θα σας πω το εξής, συγγνώμη που σας διακόπτω. Είναι στο Skype που έχουμε φτάσει στην εποχή να επικοινωνούμε με Skype. Έχω τόσους γνωστούς και πόσους χαίρομαι όταν έχω τα γενέθλιά μου. Από όλο τον κόσμο μου στέλνουν χρόνια πολλά, happy birthday. Έτσι, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο δώρο. Πιστεύετε ότι υπάρχουν κάποια μειονεκτήματα, προηγουμένως αναφέρατε κάποια μειονεκτήματα που απορρέουν εκ του φυσικού από αυτή τη δουλειά? Λοιπόν, το κυριότερο είναι ότι η μισή ζωή μας την αφιερώνουμε στον χώρο που εργαζόμαστε. Γιατί οι 12 ώρες από τις 24 ώρες της ημέρας είμαστε στον εργασιακό μας χώρο. Βέβαια, είναι λίγο δύσκολο στο να δημιουργήσει οικογένεια. Δηλαδή, εκτός από το ταξιδεύεις, θέλω να πω εδώ, στην εποχή που ζούμε πρέπει να αντιληφθούν όλοι, να αποδεχτούν αυτό που κάνουμε. Γιατί και στο σπίτι που πάμε πάλι, είμαστε κάτω το follow-up. Υπάρχει το συνεχές follow-up, λόγω της φύσης της δουλειάς. Και πρέπει ο άλλος να το αντιληφθεί αυτό και το καταλαβαίνει, να το καταλάβει. Και ειδικά στις ναυτιλιακές εταιρείες, ορισμένα τμήματα, operation, τεχνικά, το δικό σας τμήμα, το λογιστήριο, παραδείγματος χάρη, δεν πρόκειται να κάνει κάποιους λογαριασμούς το βράδυ. Σίγουρα κάποιον. Πώς βλέπετε την καριέρα σας να διαδραματίζεται, να προσαρμόζεται στα επόμενα χρόνια? Να σας πω, βασικός μου στόχος ήταν να πετύχω μια εταιρεία αυτού του ελληνικού όπως είναι η Tsakos Columbia Management. Βέβαια, ένας νέος φιλόδοξος είμαι
Είναι πολύ ωραίο αυτό, να υπάρχουν φιλοδοξίες, βεβαίως. Φιλόδοξος και θέλω στο δυνατόν να ανέβω στην ιεραρχία. Είναι και πάρα πολύ φυσιολογικό και σας εύχομαι να, έτσι πραγματικά, να achieve the goals, δηλαδή να πραγματοποιηθούν οι στόχοι σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον ο οποίος θα ενδιαφερόταν να ακολουθήσει μια τέτοια καριέρα και, μια τέτοια απασχόληση, δηλαδή να ασχοληθεί στον τομέα του training σε μια μεγάλη ναυτιλιακή εταιρεία? Τι συμβουλή θα του δίνατε σε κάποιον που θα ήθελε? Θα το πούμε έτσι απλά. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Ναι. Ακριβώς. Είναι τόσο πολύπλευρο και ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει ρουτίνα. Δεν υπάρχει ρουτίνα. Το κυριότερο γιατί για να γίνει κάποιος ένας πλοίαρχος είναι ότι δεν πρέπει να του αρέσει η ρουτίνα. Ένα άτομο να έχει ενδιαφέρον, να είναι ζουζούνι μέσα το που λέμε. Σε κάποιον ο οποίος ακόμα δεν ξέρει, δηλαδή αμφιβάλλει αν θέλει να ακολουθήσει αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή να γίνει πλοίαρχος, γιατί εσείς περάσετε πριν από το γραφείο, περάσατε και από τη θάλασσα μέσα, έχετε αρκετό service και μετά με το πτυχιακό σας. Σε κάποιον ο οποίος ακόμα δεν έχει αποφασίσει, είτε είναι γυναίκα είτε είναι άντρας, τι συμβουλή θα του δίνατε? Να σας πω, εγώ θα τους έδινα συμβουλή αν είναι να στραφούν στον ναυτιλιακό τομέα, με τον ΑΒ τρόπο, αν θέλουν να πάνε στις ακαδημίες, να ακολουθήσουν, και καλό είναι να έχουν ένα ναυτικό background. Είναι πολύ βασικό γιατί όταν θα το πάρουν τηλέφωνο και θα είναι στο γραφείο στην καρέκλα, θα ξέρουν πώς θα μιλήσουν στον καπετάνιο και θα έχουν την εμπειρία και θα του πούνε. Δεν θα του πούνε κάποια πλακία γιατί ο άλλος είναι στη θάλασσα, ταξιδεύει και εσύ είσαι στεριά. Ξέρει. Και ξέρεις. Τα έχεις περάσει. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά δόξα τω Θεώ, τα παιδιά, οι νεότερες γενιές είναι μορφωμένες, υπάρχουν πάρα πολύ καλά πανεπιστήμια και πάρα πολύ καλές σχολές που τους δίνουν πολλά εφόδια ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις της σύγχρονης εποχής μας στις ναυτιλιακές εταιρείες. Οπότε και στη δεύτερη περίπτωση, go ahead again. Go ahead again, of course. Κατά Νίκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μας αφιερώσατε. Σας ευχόμαστε κάθε καλό, τόσο προσωπικό πρώτα-πρώτα και επαγγελματικό. Σας αντεύχομαι και εγώ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς το ίδιο. Ευχαριστώ πολύ.